Γεια σας και καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Είστε έτοιμοι για ένα ταξίδι γνώσεων? Θα έχετε 10 δευτερόλεπτα για να απαντήσετε σε ερωτήσεις όπως «Το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του ανθρώπινου σώματος. Αλήθεια ή ψέμα?» Αν σας αρέσει το βίντεο, πατήστε like, σκεφτείτε να εγγραφείτε και να το μοιραστείτε. Ας αρχίσουμε! Το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του ανθρώπινου σώματος. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Τα άλογα δεν έχουν φρύδια. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Η γλώσσα είναι ο πιο δυνατός μυς του σώματος. Είναι αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Οι πυραμίδες της Αιγύπτου χτίστηκαν από σκλάβους. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Η Αυστραλία είναι το μεγαλύτερο νησί του κόσμου. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Το μεγαλύτερο ποσοστό σωματικού μας βάρους οφείλεται στην ύπαρξη νερού. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Το Μονακό είναι η πιο πυκνοκατοικημένη χώρα στον κόσμο. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Η Ινδία είναι η μεγαλύτερη δημοκρατία του κόσμου. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Οι ανθρώποι με κόκκινα μαλλιά αποτελούν το 10% του παγκόσμιου πληθυσμού. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Ο εγκέφαλος της τρουθοκαμήλου είναι μικρότερος από το μάτι της. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Η εταιρεία Lamborghini ξεκίνησε με την κατασκευή τρακτέρ. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Η κύκνη είναι από τα λίγα πτηνά που δεν γεννούν αυγά. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Το Las Vegas είναι η πόλη με τους περισσότερους επισκέπτες στην Αμερική. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Έρευνες έχουν δείξει ότι τα πρόβατα δεν μπορούν να αναγνωρίσουν το ένα το άλλο. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Η Κλεοπάτρα ήταν η τελευταία φαραώ της αρχαίας Αιγύπτου. Αλήθεια ή ψέμα?
Είναι αλήθεια. Όλα τα σκυλιά έχουν την ίδια ομάδα αίματος. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Τα κουνούπια ελκύονται περισσότερο από τους καπνιστές. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Μερικοί βάτραχοι μπορούν να αλλάξουν χρώμα. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Τα στρίδια προκαλούν δηλητηριάσεις επειδή προσλαμβάνουν χαλκό από τα πλοία. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Τα φίδια δεν μπορούν να μυρίσουν. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Η καμπούρα της καμήλας είναι γεμάτη νερό. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Ο Άλμπερτ Άινστάιν σταμάτησε να φορά κάλτσες μεγαλώνοντας. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Τα δελφίνια δεν κοιμούνται ποτέ. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι ψέμα. Οι αρουραίοι δεν αναφέρονται πουθενά στην βίβλο. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Τα φλαμίγκο είναι ροζ λόγω της διατροφής τους. Αλήθεια ή ψέμα? Είναι αλήθεια. Παρακαλώ πείτε μας στα σχόλια ποια ερώτηση σας δυσκόλεψε περισσότερο ή ποια σας φάνηκε πολύ εύκολη. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή, πατήστε like και αναδημοσιεύστε το. Σας ευχαριστούμε!